φιλοξενηθούμε, όλα αυτά χρειαστούν, είναι το υλικό στοιχείο. Και ειδικά και εκείνα τα χρόνια που ερχόντουσαν με τα πόδια και μένανε εδώ στο μοναστήρι και φιλοξενούνται από τους πατέρες και έτρωγαν μέσα στο μοναστήρι. Και πάντοτε το μοναστήρι είχε την πρόνοια για όλους τους περιοίκους. Πάντοτε. Αλλά και στην συνέχεια. Κάποιον άλλον ηγουμένους, να πούμε, πριν φτάσουμε στο τελευταίο, τον πατέρα Δανή τον Δρακόπουλο. Ναι, ο πατήρ Σιμώνο Μέξας, ο οποίος και αυτός ήταν ένας πολύ απλός άνθρωπος. Τον επρόλαβα στα γεράματά του, έτσι, πολύ ταπεινός, έτσι ένα μικροσκοπικός ήταν. Ναι, πολύ κοντό στο ανάστημα, αλλά ήταν πολύ άνθρωπος αγάπης. Ναι, και έτσι πολύ απλός, ήρεμος. Πολύ απλός, ναι, και μάλιστα είχε και ένα πάρα πολύ ωραίο χιούμορ, πολύ λεπτό χιούμορ. Μάλιστα σώζεται μια πολύ ωραία έτσι στιχομυθία που είχε γίνει ανάμεσα σε αυτόν και στο μάγειρα κάποτε στην τράπεζα. Το φαγητό δεν είχε πετύχει, ανθρώπινο είναι. Είχε στενοχωρηθεί τότε ο μάγειρας της Μονής, ο πατέρας που είχε φτιάξει το φαγητό. Οπότε ο πατέρας Σιμεών, βλέποντάς τον στενοχωρημένο, του λέει έτσι με ωραίο χιούμορ και με απλότητα, ευλογημένα του λέει: μη στενοχωριέσαι. Άνθρωποι θα το φάνε το φαγητό. Καλόγεροι θα το φάνε, μη στενοχωριέσαι. Οπότε μέσα από αυτήν την μεγάλη αλήθεια, με αυτό το όμορφο το χιούμορ, περνούσε το πόσο κανείς θα πρέπει να είναι απλός μέσα στα κοινά τα δικά μας. Ό,τι φαγητό και να ήταν, όπως και να ήταν φτιαγμένο, για τον καλόγερο είναι η ευλογία του Θεού και της Παναγίας και το τρώει χωρίς να κάθεται να ασχολείται, είναι νόστιμο, είναι άγνωστο ή οτιδήποτε. Έτσι ήταν και άνθρωπος απλούς μέχρι το τέλος. Μέχρι το τέλος, μάλιστα, γεροκομήθη από έναν από τα αδέρφια του και επειδή πήγαινε ένας ιερέας από την ενορία που ήταν το σπίτι του αδελφού του και τον κοινωνούσε τακτικά, ένιωθε υποχρέωση και πριν πεθάνει του λέει: «Πάτερ, θέλω να πάρεις αυτή τη στολή γιατί σε έχω κουράσει τόσες φορές να έρχεσαι να με κοινωνάς για να με θυμάσαι και να με μνημονεύεις στη Θεία Λειτουργία». Μια απλή στολή. Εν τω μεταξύ ήταν και πολύ κοντός, δεν ήταν ένας άνθρωπος που θα μπορούσε στολή του να κάνει στον ή ονδήποτε, αλλά ήταν μια αγιασμένη μορφή, μια απλή μορφή που πέρασε από το μοναστήρι και έδωσε με την απλότητά του, με την αγάπη του για την Παναγία μας και το μοναστήρι το δικό του το στίγμα και τη δικιά του προσφορά. Να προχωρήσουμε σε κεκοιμημένους ή να πούμε και... Ναι, να πούμε, είπες ήταν ο πατήρ Ναθαναήλ, να μας πείτε λίγο, γιατί είναι και πρόσωπο γνωστό, ζει βέβαια. Ναι. Νυν πατήρ Γερβάσιος, ο οποίος Κουτλουμουσιανός. Ο πατήρ Ναθαναήλ τότε ως μοναχός, γιατί είναι και ακόμα μοναχός. Παπαδόπουλος επώνυμα. Παπαδόπουλος, ναι. Είχε διατελέσει ηγούμενος εδώ στο μοναστήρι μας και ετιμοναχός. Γιατί ήταν ένας άνθρωπος ακέραιος, ένας άνθρωπος πολύ πνευματικός, απόλυτος, προσεκτικός, κάτι που ακόμα και τώρα και εκεί στη Μονή Κουτλουμουσίου. Είναι 88 χρονών νομίζω. Σίγουρα πρέπει να είναι αρκετά μεγάλος. Και 12 τα μεσάνυχτα, μου λέγανε στη Μονή Κουτλουμουσίου, χτυπάει το ρολόι τα μεσάνυχτα και το ξυπνητήρι. Και αρχίζει μετάνοιες. 88 χρόνων κάνει στρωτές μετάνοιες και τον ακούν στο πάτωμα του όπως πέφτει κάτω. Ναι, ήταν άνθρωπος πολύ πνευματικός και είναι πολύ πνευματικός. Πρώτος στην ακολουθία. Ναι, ολιγομίλητος, τα τελείωσε απαραίτητα, πολύ σοβαρότατος. Ό,τι πει θα είναι πολύ πνευματικό, πολύ συνεπής. Είναι ο κτήτορας του Αγίου Νεκταρίου, του Παρεκκλησίου νομίζω. Όχι, ο πατήρ Πανάρετος. Ο πατήρ Πανάρετος είναι. Θα πούμε. Και μεγαλόσιμος ονομάστηκε Γερβάσιος στο Μονή Κουτλουμουσίου, έφυγε ως Ναθαναήλ. Είναι γεγονός, πέρασαν πολλοί πατέρες από το μοναστήρι μας που διεκρίθησαν στην συνέχεια μέσα από την πνευματική του ζωή, όπως ο πατήρ Πανάρετος που μνημονεύσαμε. Ο Μακρυγιάννης. Ας πείτε, ναι, ποια περίοδο περίπου ήταν ο πατήρ Πανάρετος? Ήρθε το 1970 στο μοναστήρι. Ήρθε στο μοναστήρι και έγινε και μοναχός με το όνομα Πανάρετος. Το οποίο διατήρησε και στη Μονή Φιλοθέου. Έφυγε το 1979, διαγράφει το μοναστήρι μας, αλλά αυτά τα 9 χρόνια ήταν 9 χρόνια ευλογίας για το μοναστήρι. Ήταν ένας άνθρωπος και αυτός κλικήτατος, μελωδικότατος, γνώστης της βυζαντινής μουσικής. Μάλιστα από αυτόν πάρα πολλοί μαθητές μέχρι σήμερα οφείλουν τις γνώσεις τους. Με όλο το Πατριγιανέικο είναι όλοι ψάλτες. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Ναι. Και όχι μόνο. Ήταν ψάλτες στην Αγία Βαρβάρα. Στην Αγία Βαρβάρα.
Και βοηθούσε πολύ κόσμο. Βοήθησε πολύ κόσμο και πολύ ελεήμων και πολύ γλυκής άνθρωπος, πολύ πνευματικός. Ήταν μια όαση και στον κόσμο που βρισκόταν, αλλά και στο μοναστήρι. Αποτελούσε αφορμή για να έρθουν πολλοί και εδώ στο μοναστήρι να προσκυνήσουν την Παναγία μας, αλλά και να τον ακούσουν. Και να μιλάει και να ψέλνει. Είχε γράψει πολλές κασέτες με ομιλίες, τις οποίες υπάρχουν. Τις έδινε ευλογία. Και ομιλίες και ψάλματα. Και ψάλματα. Και μάλιστα ήταν αυτός ο οποίος τότε, με δική του φροντίδα, έκτισε το εκκλησάκι του Αγίου Νεκταρίου, που είναι έξω από τον περιβάλλοντα χώρο της Μονής, και που το εγγενίασε το 1974 ο μακαριστός Νικόδημος, ο πατρών. Από τα πρώτα εγγένεια. Από τα πρώτα εγγένεια ήταν το εκκλησάκι του Αγίου Νεκταρίου. Και αυτός εκοιμήθη στη Μονή Φιλοθέου, ο πατήρ Πανάρετος, αφήνοντας μια μεγάλη παρακαταθήκη πνευματική σε όλους μας. Είναι τυχερή, είχε το χάρισμα της ευχής, από ό,τι λένε, είχε μια αδιάλειπτη προσευχή. Και τα οστά του έχουν έτσι ένα χρώμα, η κάρα του που την έχω προσκυνήσει. Είχε κάποιο χρωματισμό της, ας πούμε, κλπ. Σύμφωνα με τις ερμηνείες των πατέρων, δείχνει ότι είχε ευαρέστησε το Θεό. Όχι απλώς εσώθη, ευαρέστησε στο Θεό. Ήταν άνθρωπος που την ψαλμοδία την έδιδε στον Θεό σαν αντίδωρο της δικής του αγάπης προς τον Θεό. Και μέχρι το τέλος έψαλνε. Δεν έψαλνε για να ψέλνει, έψαλνε για να δοξολογεί τον Θεό. Υπέφερε από διαβήτη και δεν έφυγε πολύ μεγάλος. Ήταν το πρόβλημα σοβαρό. Είχε δύσκολο πρόβλημα υγείας, αλλά παρόλα τα αυτά δεν σταμάτησε να είναι πάντοτε παρόν στην ακολουθία, παρόλο το πρόβλημα της υγείας του που ήταν μεγάλο. Νομίζω στη Μονή Φιλοθέου και ένας άλλος ομιλητής. Ναι, ο πατήρ Νεόφυτος, ο οποίος μαζί με τον πατέρα Πανάρετο και έφυγαν μαζί και πήγαν τότε στη Μονή Φιλοθέου. Ο οποίος ζει ο πατήρ Νεόφυτος. Ζει ο πατήρ Νεόφυτος. Έτσι λοιπόν πέρασαν από το μοναστήρι μας και πατέρες που τώρα βρίσκονται στο Άγιον Όρος ή που έζησαν στο Άγιον Όρος. Μάλιστα για την ιστορία είχε περάσει και από το μοναστήρι μας ένας πατήρ Αμβρόσιος. Ναι, βέβαια, ο οποίος είχε έρθει εδώ στο μοναστήρι μας, έγινε μοναχός. Στην συνέχεια, μαζί με κάποιον άλλον, έφυγαν και πήγαν, επάνδρωσαν το μοναστήρι του Αγίου Νικολάου στην Βλασία, αλλά στην συνέχεια έφυγε και από εκεί και πήγε στο Όρος και έγινε μεγαλόσχημος και πήρε το όνομα Βασίλειος. Σε ποιο μοναστήρι? Δεν ξέρω ακριβώς, απλά μέσα στο μοναχολόγιο που σώζεται. Έτσι, δεν το Γι' αυτό το λέγω, είναι κάτι που δείχνει ότι... Υπάρχει και κανένας Αμβρόσιος, δεν έχω σε μοναστήρι, πατρινό, δεν υπήρχε. Εδώ είχαμε, όπως βλέπεις, ναι. Στο Γεροκομείο δεν ξέρω αν υπάρχει μοναχολόγιο με το όνομα αυτό. Δεν ξέρω κι εγώ, δεν ξέρω. Μάλιστα. Οπότε είναι αυτή, να πούμε όμως λίγο, αν θέλετε να μας πείτε για τον πατέρα Δανίλη, το Δρακόπουλο, από το οποίο αναλάβατε και την ηγουμενία με δική του πρόταση, όπως μας είπατε. Τολμώ να πω ότι ο πατήρ Δανίλη ήταν ένας άνθρωπος που τον έζησα πάρα πολύ και μάλιστα τον έζησα σε μια φάση που εμένα με δίδαξε με την ταπεινοσύνη του. Γιατί δεν είναι εύκολο να παραδίδεις την ηγουμενία σε έναν νέον άνθρωπο τότε, ένας άνθρωπος που είχε ζήσει μέσα στο μοναστήρι, στον Ομπλό, και είχε κουραστεί και είχε προσφέρει μέσα σε αυτό το μοναστήρι. Έτσι λοιπόν ο πατήρ Δανίλη ήταν το πρότυπο της υπακοής μέσα στην αδελφότητα. Ήταν άνθρωπος που ήταν πρώτος στα διακονήματά του. Ήταν αυτός που μας έμαθε κιόλας να ζυμώνουμε παραδοσιακά. Ήταν αυτός που μας έμαθε τους κήπους, να πηγαίνουμε. Είσαστε πόλιο, εσείς τώρα δεν ξέρετε από ένα μοναστήρι. Και η Μονή Γεροκομείου τότε δεν είχαμε αυτά τα διακονήματα, είχαμε άλλα διακονήματα, όχι αυτά. Και τολμώ να πω ότι είχε πολύ αγάπη και συνέπεια στα διακονήματα, πάντα πρώτος στα διακονήματα και με πολύ αγάπη, με πάρα πολύ αγάπη. Και το προσέφερε με την ίδια αγάπη όχι μόνο στους πατέρες, είτε το ψωμί, είτε από τους κήπους, ό,τι έβγαζε ο κήπος, αλλά το προσέφερε και στους ανθρώπους. Δεν υπήρχε περίπτωση να έρθει προσκυνητής, να έχει βγάλει ψωμί εκείνη τη στιγμή από το φούρνο και να μην δώσει ψωμί. Αλλά πάντοτε με την ευλογία, πάντα θα ζητούσε την ευλογία από μένα ή από τον κήπο, πάλι το ίδιο. Αυτό, να ζητάει τώρα ευλογία για τον κόπο του ηγούμενος. Είναι προηγούμενος τότε και όμως ήταν, σας λέω, πολύ τυπικός, πολύ συνεπής. Αλλά αυτό που ιδιαιτέρως μας δίδαξε ήταν η πνευματική του ζωή. Ήταν άνθρωπος της προσευχής. Ήταν άνθρωπος ο οποίος
και έτυχε μεγάλο πρόβλημα υγείας, είχε κύλες και σε πολύ κακή μορφή. Εν τούτης δεν σταμάτησε μέχρι το τέλος της ζωής του να κάνει μετάνοιες. Μάλιστα, εμείς ξεκινούμε την ακολουθία στις 5. Όταν ήταν να λειτουργήσει, πήγαινε από τις 1:30, κατέβαινε στην εκκλησία, έπαιρνε καιρό, ντυνόταν και έκανε προσκομιδή. Διάβαζε όλα τα ονόματα. Ονόματα που μπορεί να ήταν 50 ετών και πλέον. 4 ώρες προσκομιδή, 4 ώρες προσκομιδή, μέχρι τις 5 που κατεβαίναμε, οπότε είχε τελειώσει και έβγαινε έξω για να βοηθήσει πλέον στην ανάγνωση της ακολουθίας, το ψάλσιμο, με το δικό του απλό τρόπο, και ήταν άνθρωπος πολύ συνεπής. Ποτέ δεν πήγε 1 λεπτό αφού του χτυπούσε η ακολουθία. Πάντα ήταν 1 λεπτό πριν, το λίγο λιγότερο, ήταν πολύ περισσότερο, αλλά πάντα ήταν πριν χτυπήσει ο εκκλησιαστικός το ξύλο, το τελευταίο, για να αρχίσει η ακολουθία. Και στις λειτουργίες από τις 1:30, μάλιστα θυμάμαι είχαμε κάποια αγρυπνία κάτω στην πόλη, είχα πάει να λάβω μέρος στην αγρυπνία, στις πόλεις τελειώνουμε κατά τις 1 η ώρα, μέχρι να καταλήξουμε, να βγάλουμε τα άνθια και να ανέβω επάνω, είχε πάει η ώρα 2 παρατέταρτο εκεί περίπου. Μπαίνω μέσα, πηγαίνοντας πάνω στο μπαλκόνι, βλέπω μέσα στην εκκλησία ότι είχε φως. Λέω, τι γίνεται, τι συμβαίνει. Δεν πήγε το μυαλό μου ότι είχαμε λειτουργία και ότι θα είχε πάει ο Παπαδανιήλ. Φοβήθηκα μην ήταν κάποιος κλέφτης. Και κατεβαίνω κάτω στο καθολικό, οπότε βλέπω ότι ήταν ο πατήρ Δανιήλ, ο οποίος είχε αεροφορέσει και έκανε την προσκομιδή του. Και είχε ξεκινήσει την προσκομιδή. Πολλές φορές μάλιστα, όταν τελείωνε, μέχρι να αρχίσει η ακολουθία, πήγαινε μέσα στο ιερό για να μην τον βλέπουν οι πατέρες και γονάτιζε και έκανε κομποσκήνη γονατιστός. Πολλές φορές ο πατήρ Βενέδικτος, που ήταν και εκκλησιαστικός, και πήγαινε μέσα για να ανάψει τα καντήλια, ό,τι ήταν να κάνει το διακόνημα πριν χτυπήσει το ξύλο, τον έβλεπε ο γονατιστό να κάνει κομποσκήνη. Κάτι το οποίο πραγματικά μας μετέδωσε αυτήν την μεγάλη παρακαταθήκη της προσευχής στην πράξη. Το βλέπαμε πλέον έντονα, το ζούσαμε έντονα. Ήταν άνθρωπος επίσης που πολλές φορές σε κάποια Ευαγγέλια δεν μπορούσε να αφήσει τα δάκρυά του, έκλαιγε και προσπαθούσε με λυγμούς να προχωρήσει την ανάγνωση του Ευαγγελίου. Πάντοτε συγκινήτω στο 5ο Εωθινό, εκεί που ο Κύριος μας είχε βρεθεί με τον Λουκά και τον Κλεόπα και δεν είχαν συνειδητοποιήσει ότι ήταν ο Κύριος, και στο τέλος εκεί που έλεγε ότι δεν ήταν η καρδιά μας ζεστή και ομένη την ώρα που βρισκόταν και δεν το καταλάβαμε. Εκεί πάντοτε το έλεγε με λυγμούς αυτό το κομμάτι, μου είχε κάνει εντύπωση. Επίσης πάντοτε δεν μπορούσε να πει χωρίς λυγμούς το Ευαγγέλιο.